Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Fortnite στο PlayStation 4 Chapter 2 Remix. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να βάλουμε ένα skin. Λοιπόν, θα βάλω τον Deadpool. Ωραία, τα δικά του. Θα πάμε ready. Και όσο αυτό μπαίνει, κάντε like, εγγραφή, κουδουνάκι, καμπανάκι και μην χάσετε κανένα καινούργιο μας βίντεο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, σας έχω ένα challenge. Άμα κάνετε εγγραφή, κουδουνάκι, καμπανάκι και θα μου γράψετε στα σχόλια ποιο είναι το αγαπημένο σας skin, θα σας το κάνω gift. Απλά να μου στείλετε και το όνομά σας. Τώρα πάμε. Κάνω connecting. Σώρο μπήκαμε. Οκ. Λοιπόν. Μπαίνουμε τώρα. Εδώ είναι ο γατόνις από το καινούριο Battle Pass. Όσοι έχουν αγοράσει το Battle Pass ξέρουν πόσο ωραίο είναι. Εδώ το μέρος του γατόνι. Μπήκαμε. Να το στο Deadpool. Πείτε μου, όσοι έχουν πάρει το Julie Eilish, πώς το λένε αυτόν, το free skin, να μου το γράψουνε στην πρώτη μέρα όποιοι το πήρανε. Γιατί εγώ το πήρα στη δεύτερη και δεν ξέρω, μου φαίνεται λίγο περίεργο. Δηλαδή χθες το πήρα. Ωραία. Λοιπόν, θα πέσουμε. Εγώ λέω να πέσουμε στην Ice Spice. Λοιπόν, πάμε να πέσουμε. Είναι μακριά. Δεν πειράζει, πάμε. Λοιπόν, να πέσουμε. Πάμε. Ακούω ένα άτομο. Τι ωραίο είναι αυτό ρε φίλε. Ναι, αυτό είναι το φρεσκό που σας έλεγα. Να μου πείτε άμα το πήρατε στην πρώτη μέρα. Δηλαδή στις 25 Νοεμβρίου. Εκεί, στο σημείο εκείνο, εκεί, υπάρχει ένα μέρος που άμα μπεις μες στο νερό σε χιλάρι και δίνει και 4 μύθι, ξέρετε. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Και είναι και πολύ ωραίο κιόλας. Είναι πολύ ωραίο. Έχω πάρει μια φορά και πήρα Victory. Από τα όπλα που έδινε. Μόνο. Ωραία, πέσαμε. Μπιστολάκι. Τι μπιστολάκι. Ένα μπιστολάκι μόνο σε. Τι θα έχει με μπιστολάκια. Σε τι Πανάγια. Λοιπόν, μπήκαμε chest. Τέλεια. Και άλλο μπιστολάκι. Ο Χριστός και η Πανάγια. Λοιπόν, έχει και ορόφους αυτό το κτίριο. Πάμε. Γιατί ακούω ότι έχει. Να το. Και άλλο μπιστολάκι, τι θα γίνει φίλε. Θα μου δώσεις κανένα καλό όπλο. Γιατί συνέχεια στα chest επιτέλους. Δεν είναι καλά όπλα. Μου έδωσε και jetpack. Οκ. Κάτσε να φτιάξω λίγο τα οπλάκια μου. Ωραία. Πες μου να χτίσουμε. Ναι, Battle Royale πάμε. Ναι. Γεια σου φίλε. Πες μου πώς σε λένε. Δεν έχεις όπλο καν σχεδόν.
είπα full damage. Medkit. Τώρα θα πείτε τι τελείως που είναι αυτός που το κάνει τώρα, αλλά αυτό είναι μπάλα, μπορεί να κολληθεί. Μάγκα! Κεφαλιά, λοιπόν. Άτομο! Άκουσα πατουσάκια. Yes. Τι μποτάκι είναι αυτό. Μεγάλος μποτάκλης. Τον παίρνει για πάντα. Μην τον παίρνει για πάντα. Ή πάλι φάβοντα. Αυτά τι είναι, ξέρετε. Πάμε τώρα Blizzard Park. Γιατί εκεί όσοι ξέρουν έχουν δύο mythic chest. Πάνω σκοτώσεις ένα boss θα παίρνεις και έχει πολύ καλό loot. Τέλεια. Φτάσαμε Blizzard Park. Τέλεια. Πώς είναι στο μάτσο. Ή κάποιος είναι εδώ ρε φίλε. Ήρθε η ώρα του dead. Εντάξει. Είχε καλά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο μάγκες, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε like, εγγραφή, κουδάκι και φανάκια μου φτάσει κανένα καινούργιο βίντεο. Και όπως είπαμε, στείλτε μου το όνομά σας να σας κάνω gift όποιος και θέλετε. Και γεια!